Είναι δίπλα μου, όπως ήδη σας είπα, η νομικός, αναπληρώτρια γραμματέας εργαζομένων ιδιωτικού και δημοσίου τομέα της Νέας Δημοκρατίας, προϊσταμένη ΕΦΚΑ, η κυρία Κατερίνα Ζιούτα. Κυρία Ζιούτα, καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, καλώς σας βρίσκω. Πάντοτε με χαρά. Είναι πάρα πολύ ουσιαστικές προϋποθέσεις για την ασφάλεια των εργαζομένων. Μία φορά θα συμβεί το κακό, δυστυχώς. Αυτό το τραγικό που συνέβη σε γυναίκες που πήγανε για το μεροκάματο, σε νέες γυναίκες, οι οποίες ακούσαμε και αυτή την τραγικότερη διάσταση, ότι ήταν μικρομάνες που πήγαιναν, επέλεγαν τη βραδινή βάρδια, γιατί ξέρετε κυρία Τσόρμπα, η άλλη ήταν γιαγιά, μικρή, δηλαδή νέα γιαγιά, που ήθελε να είναι κοντά στα εγγόνια της, δηλαδή, για λόγους... Είναι τρομερό, γιατί ό,τι και να λέμε, όσες κατακτήσεις και αν έχει κάνει, καταφέρει η γυναίκα, διακατέχεται από αυτή την αγωνία να ανταποκριθεί σε όλους τους ρόλους. Πρώτα στο ρόλο της μάνας. Η μάνα, βλέπετε, πήγαινε, εργαζόταν έτσι ώστε να μπορεί να εξοικονομήσει το χρόνο με τα παιδιά της. Γι' αυτό λοιπόν και όλες οι προϋποθέσεις, όλα τα σενάρια που δίνονται προς την πρόληψη και προς την ορθή λειτουργία των επιχειρήσεων δεν θα πρέπει να λαμβάνονται υπόψη επιπόλαια. Είναι πάρα πολύ σημαντικό κάθε επιχειρηματίας να τα εφαρμόζει με ευθύνη και με πλήρη συνέπεια. Σωστά εντοπίστηκε από το Υπουργείο Εργασίας μια αδικία που γίνεται σε βάρος των ελευθέρων επαγγελματιών για το θέμα της ασθένειας των ελευθέρων επαγγελματιών, των μη μισθωτών. Ένας άνθρωπος που αρρωσταίνει και αναγκάζεται να κλείσει το μαγαζί του, δεν έχει κάποιον να καλύψει τα έξοδά του. Στους μισθωτούς, όταν ασθενήσει ένας μισθωτός, για ένα διάστημα πληρώνει. Για ένα διάστημα, τις πρώτες 15 μέρες είναι ο εργοδότης, μετά είναι ο ΕΦΚΑ και ο εργοδότης για τον πρώτο μήνα και μετά συνεχίζει μόνο ο ΕΦΚΑ. Αυτό δεν υπάρχει ούτε στους δικηγόρους, ούτε στους μηχανικούς, ούτε στους... Πάρα πολύ σημαντικό να γίνει αυτό. Το δεδομένο λοιπόν για το νέο πρόγραμμα της ΔΥΠΑ έχει να κάνει με 5.000 θέσεις πλήρους απασχόλησης, 5.000 θέσεις μειωμένης απασχόλησης για γυναίκες με μεγαλύτερη βαρύτητα, άνεργες που έχουν κάρτα ανεργίας, είναι εγγεγραμμένες στη ΔΥΠΑ, οι οποίες έχουν και ανήλικο παιδί μέχρι 15 ετών. Υποβάλλουν οι επιχειρήσεις αιτήσεις, υπάρχει στον Κόβα να ανατρέξουν σχετικό link και δηλώνουν την πρόθεσή τους να υπαχθούν σε αυτό το πρόγραμμα, με το οποίο θα καλυφθούν κατά 80% το μισθολογικό και το μη μισθολογικό κόστος. Μιλάμε και για δώρα, για επιδόματα αδείας κτλ. Πολύ σημαντικό, πραγματικά. Και μόνο 20% θα είναι η επιβάρυνση του εργοδότη. Μόνο 20% για ένα έτος με δυνατότητα παράτασης 3 επιπλέον μηνών. Τι λέτε τώρα, αυτό είναι σπουδαίο, πραγματικά. Και πρέπει να το επικοινωνούμε, να το ξαναπώ κι εγώ, γιατί μπορεί κάποιος να μην καταλάβει. Με αυτές τις προϋποθέσεις, όσοι έχετε νέες γυναίκες άνεργες, οι οποίες και έχουν και παιδί μικρό, σε αυτή την ηλικία που είναι πολύ πιθανό να έχουν παιδί μικρό, τότε μπορούν να μπουν στο πρόγραμμα. Και επειδή σε αυτές τις ηλικίες οι γυναίκες, μάλλον νωρίτερα, έχουν μπει στην διαδικασία να αφήσουν τη δουλειά τους, να μείνουν εκτός εργασίας μέχρι να μεγαλώσει το παιδί και τώρα και μετά δεν μπορούν να βρουν. Ακριβώς. Αυτό θεωρώ ότι είναι μια μεγάλη ευκαιρία για αυτή την κατηγορία. Τώρα αλλάζει πλήρως το σύστημα επιλογής των προϊσταμένων σε όλο το δημόσιο, έτσι. Ό,τι γίνεται για μένα προς την βελτίωση της αξιολόγησης, τον εξορθολογισμό της αξιολόγησης και την αξιοπιστία της, εγώ είμαι σύμφωνη.